Σύμφωνα με την απόφαση 4264-2014 μέχρι τις 31 Οκτωβρίου μας ζήτησε ο Δήμος τα εξής δικαιολογητικά, σε εφαρμογή δηλαδή της κυβερνητικής πολιτικής: φορολογική ενημερότητα, ασφαλιστική ενημερότητα, δημοτική ενημερότητα, το ε1, ε3 καθαριστικά σημειώματα, επιγραμματικά εννοώ αυτά, δηλαδή μας πάει στον αφανισμό. Ήρθαμε σήμερα εδώ σαν Επιτροπή Αγώνα Λαϊκών Αγορών Πολιτών να τοποθετηθούν ολόκληρο σύσσωμο το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Εορδαίας τι θα γίνει με αυτό το θέμα. Στις 31 Οκτωβρίου, αν κάποιος συνάδελφος από εμάς δεν τα έχει ένα από αυτά εδώ, είναι σε αφανισμό του κλάδου, πηγαίνει στο σπίτι του. Με λίγα λόγια, δεν έχει εργασία 1 Νοεμβρίου. Τώρα, όλοι και οι μεν και οι δε προεκλογικά κοπτόταν ότι ήταν ανεξάρτητοι. Να τοποθετηθούν αν είναι ανεξάρτητοι πάνω στην κυβερνητική πολιτική. Σε ποιο μέρος του κόσμου, αν δεν έχεις φορολογική, ασφαλιστική και δημοτική ενημερότητα, σου αποτρέπει να πας στην εργασία σου. Ένα αυτό. Και δεύτερον, όταν μας περνάς και μας κάνεις εδώ και πολλά χρόνια επιχειρήσεις μεταμιακές, πού θεωρούνε μαγαζιά? Ποιο μαγαζί θεωρεί μαγαζί, θεωρεί άδεια? Εν πάση περιπτώσει, ο Δήμος τον καλούμε να μας πει. Ο Δήμος φάνηκε σήμερα ότι δεν θέλει ούτε καν να το συζητήσει. Κάναμε αυτή την παρέμβαση. Από εδώ και πέρα θα δούμε σε άλλες κινητοποιήσεις. Έχουμε μπροστά μας και τον Περιφερειάρχη αυτές τις μέρες και πολλές κινητοποιήσεις. Πάντως με σταυρωμένα τα χέρια δεν θα μείνουμε. Σύσσωμη μπροστά μας ως προς τιμή της είναι η λαϊκή συσπήρωση του Δήμου Εορδαίας. Από εδώ και πέρα δεν ξέρω τι με λυγενέστε.